ιδιαίτερα από τη Sphinx που μας δίνει την ευκαιρία να παρουσιάσουμε το συγκεκριμένο έργο σήμερα που σχετίζεται με το infrastructure του 5G και των υπηρεσιών του, αλλά και γενικότερα των λύσεων που εμείς έχουμε αναπτύξει και καλύπτουν το χώρο της κυβερνοασφάλειας. Η Sphinx είναι μια εταιρεία που δημιουργήθηκε το 2018 σαν startup. Δημιουργήθηκε στην Ελβετία και χρησιμοποίησε μια σειρά από χρηματοδοτήσεις προκειμένου να αναπτύξει προϊόντα τα οποία θα παρουσιάσω εντάχει στη συνέχεια. Και το 2023, μια που ο κύριος Μάλλας αναφέρθηκε σε αυτό, δεχτήκαμε στο τέλος του έτους μια επένδυση από το Festos Fund, για την οποία είμαστε εξαιρετικά χαρούμενοι. Και με την χρήση αυτής της επένδυσης, αλλά και μια σειρά από άλλων instruments, τα οποία θα αναφερθώ στη συνέχεια, κάνουμε πλέον την είσοδό μας στην ελληνική αγορά και προσβλέπουμε στην παροχή υπηρεσιών ακριβώς στον χώρο της κυβερνοασφάλειας. Αυτό για το οποίο θα μιλήσω όμως σήμερα είναι ένα συγκεκριμένο έργο το οποίο έχουμε λάβει. Ξεκίνησε το 2024, στην αρχή του 2024, και είναι ένα έργο χρηματοδοτούμενο από την Ευρωπαϊκή Ένωση μέσα στα πλαίσια του Digital Economy Europe Program, και το οποίο ουσιαστικά έχει χρηματοδοτήσει την ανάπτυξη μιας πλατφόρμας για την αξιολόγηση κυβερνοκινδύνων και διαχείριση κυβερνοκινδύνων σε υπηρεσίες 5G, καλύπτοντας το φάσμα από τον πάροχο της υπηρεσίας και από τον πάροχο του δικτύου μέχρι και τους χρήστες και στο ενδιάμεσο τις εταιρείες, τους φορείς, οι οποίοι αναπτύσσουν εφαρμογές, οι οποίες χρησιμοποιούν το 5G infrastructure. Και επίσης καλύπτει το συγκεκριμένο έργο και τις απαραίτητες ενέργειες που ενδεχομένως χρειάζεται να κάνουν ρυθμιστικές αρχές προκειμένου να παρακολουθούν όλο αυτό το οικοσύστημα από την υποδομή έως την τελική υπηρεσία και τον πολίτη. Το 5G είναι προφανές στο ακροατήριο εδώ ότι αποτελεί μία πολύ κρίσιμη υποδομή, αποτελεί το backbone σε μία σειρά από υπηρεσίες και παρά το γεγονός ότι ενδεχομένως δεν υπάρχει μέχρι στιγμής η εκτεταμένη χρήση που όταν δημιουργήθηκε αυτή η τεχνολογία αναμενόταν, είναι πάντως η χρήση αυτή διαρκώς αναπτύσσεται. Έχουμε εφαρμογές, όπως προαναφέρθηκε, στον χώρο του e-health, στον χώρο των Smart Energy Network, στον χώρο γενικότερα του mobility, στον χώρο της βιομηχανίας και του manufacturing και στα πλαίσια του media και entertainment. Η χρήση αυτή τη στιγμή της τεχνολογίας, όπως και γενικότερα σε όλο το χώρο των ICT συστημάτων και υπηρεσιών, υπόκειται σε μία σειρά από συνεχείς επιθέσεις και κυβερνοκινδύνους, οι οποίοι απλώς είναι πάρα πολύ εύκολο να ανοίξει κανείς τον καθημερινό τύπο και να διαπιστώσει άλλη μία επίθεση η οποία έγινε σε επίπεδο infrastructure, είτε σε επίπεδο παρόχου τελικής υπηρεσίας, μαζί με συνήθως αρκετά υψηλά νούμερα σε ό,τι αφορά το κόστος αυτών ακριβώς των επιθέσεων. Αυτό λοιπόν το κομμάτι έρχεται να καλύψει το συγκεκριμένο έργο, επικεντρώνοντας, όπως είπα και προηγουμένως, στο θέμα του 5G, της τεχνολογίας 5G και των υπηρεσιών. Η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει κατά καιρούς κάνει διάφορες αναλύσεις σχετικά με τους κυβερνοκινδύνους οι οποίοι υφίστανται στο συγκεκριμένο αυτό χώρο, αλλά δεν είναι και η μόνη. Αυτό το οποίο έχει βγει τα τελευταία 2 χρόνια, έχουν γίνει διάφορες μελέτες οι οποίες αναφέρονται στο 5G Threat Landscape από πλευράς Ευρωπαϊκής Ένωσης και εντοπίζονται μία σειρά από κίνδυνοι, κίνδυνοι οι οποίοι έχουν να κάνουν με το infrastructure το ίδιο. Έχουμε κινδύνους οι οποίοι μπορεί να προκύπτουν από την ύπαρξη φυσικών καταστροφών. Έχουμε κινδύνους οι οποίοι μπορεί να προκύψουν από την ύπαρξη επιθέσεων οργανωμένων και από κράτη ακόμη, πέραν των enthusiast. Και υπάρχουν μία σειρά από έρευνες που αναφέρονται σε στατιστικά όλων αυτών των κυβερνοκινδύνων. Ενδεικτικά αναφέρουμε εδώ ότι υπάρχει
μία αύξηση των επιθέσεων που έχουν να κάνουν με την διαθεσιμότητα των δικτύων, είτε αυτοί είναι κατανεμημένες επιθέσεις που επηρεάζουν την κατανεμημένη διαθεσιμότητα, είτε είναι επιθέσεις οι οποίες επηρεάζουν τη διαθεσιμότητα as such. Υπάρχει μία άνοδος σε επιθέσεων που έρχονται και ονομάζονται ως Interactive Intrusion μέθοδοι, οι οποίοι ουσιαστικά είναι επιθέσεις όπου βλέπουμε actors να εκδηλώνουν συμπεριφορές, οι οποίες μοιάζουν εξαιρετικά με τις συμπεριφορές των διαχειριστών των αντιστοίχων συστημάτων και επομένως είναι εξαιρετικά δύσκολο να εντοπιστούν. Έχουμε επίσης ως δεδομένο ότι οι telecom operators έχουν και αυτοί υποστεί αρκετές επιθέσεις διαμέσου αυτών των interactive intrusion μεθόδων και ίσως το πιο σοβαρό νούμερο στο slide αυτό είναι ότι είναι τουλάχιστον το 70% των παρόχων υπηρεσιών σε αυτό το χώρο που έχουν δεχτεί κάποια επίθεση και αυτό το στατιστικό πάει πίσω στο 2021 και αυτή τη στιγμή νομίζω ότι το trend είναι ότι συνεχίζεται σε αυτό το επίπεδο που αναφέρομαι. Υπάρχουν βασικές κατηγορίες ρίσκου που θα πρέπει να αντιμετωπιστούν εδώ. Οι κατηγορίες αυτές έχουν να κάνουν με την ύπαρξη πολλές φορές ανεπαρκών μεθόδων ασφαλείας στο επίπεδο του δικτύου. Έχουν να κάνουν με το γεγονός ότι υπάρχει μία αλυσίδα παροχής υπηρεσίας στην οποία μπορεί κανείς να επιτεθεί σε διάφορα σημεία της, επηρεάζοντας την αλυσίδα και προς τα μπρος, αλλά και προς τα πίσω, σίγουρα προς τα μπρος. Έχουμε να κάνουμε με dependencies μεταξύ critical συστημάτων. Επομένως, το 5G infrastructure έχει να κάνει επίσης με την παροχή, για παράδειγμα, της ηλεκτρικής ενέργειας. Και επίσης έχουμε και threat actors, οι οποίοι μπορεί να είναι, όπως είπα και προηγουμένως, είτε οι enthusiasts που προσπαθούν να χτυπήσουν τις υποδομές, είτε όμως και οργανωμένες από κράτη και διάφορους οργανισμούς στο Darknet, επιθέσεις σε αυτά τα συστήματα. Θα έρθω τώρα στο project αυτό καθεαυτό, το οποίο λέγεται SANT 5G, και το οποίο εκτελείται μάλλον αυτή τη στιγμή από μία κοινοπραξία στην οποία εμείς είμαστε ο τεχνικός συντονιστής του έργου και επίσης έχει το Πανεπιστήμιο της Πάτρας που είναι ο γενικός συντονιστής του έργου, έχει το PyNet, ο οποίος είναι ο πάροχος μιας πειραματικής 5G υποδομής για τους σκοπούς του έργου. Έχει την Q-Technology, η οποία παρέχει υπηρεσίες διασυνδεσιμότητας με χρήση δορυφορικής τεχνολογίας. Έχει τη Wings, η οποία είναι ένας πάροχος υπηρεσιών και εφαρμογών στο 5G. Είδατε προηγουμένως μια εκτεταμένη παρουσίαση αυτών των υπηρεσιών. Και έχει τη ρυθμιστική αρχή στην Ελλάδα, την ΑΔΑΕ, που είναι η Αρχή Προστασίας των Προσωπικών Δεδομένων, και έχει και το Υπουργείο Ψηφιακής Διακυβέρνησης. Οπότε καλύπτει το έργο όλο το φάσμα των stakeholders οι οποίοι εμπλέκονται σε μια παροχή υπηρεσίας 5G από το κομμάτι του infrastructure μέχρι το κομμάτι της τελικής υπηρεσίας και της ρυθμιστικής αρχής. Το αντικείμενο του έργου είναι να δημιουργήσει μία πλατφόρμα η οποία θα δίνει τη δυνατότητα καταγραφής κυβερνοκινδύνων. Επομένως, σκεφτείτε ότι αυτό είναι κάτι αντίστοιχο μιας υπηρεσίας SOC, Security Operations Center Service, η οποία όμως αυτή θα έρθει να συνδυαστεί με διάφορες άλλες πληροφορίες γύρω από ενδεχόμενους κυβερνοκινδύνους, οι οποίες μπορεί να προέρχονται, για παράδειγμα, από streams πληροφοριών για Cyber Threat Intelligence, που να έχουν να κάνουν είτε με το infrastructure αυτό το ίδιο, είτε με τις εφαρμογές 5G που τρέχουν πάνω σε αυτό το infrastructure, δεδομένα που μπορεί να προκύπτουν από penetration testing,
δεδομένα που μπορεί να προκύπτουν από γενικότερη ανάλυση των κυβερνοκινδύνων και των threats τα οποία υφίστανται σε παγκόσμιο επίπεδο, vulnerabilities συστημάτων που μπορεί να προκύπτουν είτε από στατικές αναλύσεις, τα αποτελέσματα των οποίων εμφανίζονται σε διεθνείς databases, όπως για παράδειγμα του NIST, αλλά και εντοπισμός από ευπάθειες vulnerabilities, οι οποίες μπορεί να προκύψουν από δυναμικό testing συστημάτων, όπως για παράδειγμα το penetration testing. Και το έργο, επομένως, έχει τη φιλοσοφία ότι η εκτίμηση του ρίσκου πρέπει να βασίζεται σε όλα αυτά τα επιμέρους δεδομένα με τα οποία ανέφερα και με έναν τρόπο ο οποίος να αντιμετωπίζει τις ιδιαιτερότητες ενός 5G infrastructure και των υπηρεσιών που στείνονται πάνω σε αυτήν, αλλά ταυτοχρόνως φιλοδοξεί να πάει ένα επίπεδο παραπέρα και να φύγει από τον τεχνικό κίνδυνο και να προσπαθήσει να εντοπίσει και να αποτιμήσει αλλά και να διαχειριστεί και τον οικονομικό κίνδυνο. Και τον οικονομικό κίνδυνο μπορείς να τον συνδέσεις με τον τεχνικό κίνδυνο, έχοντας κατάλληλα μοντέλα τα οποία μπορούν να σου αποτιμήσουν αυτό στο οποίο μόλις αναφέρθηκα, που μπορεί να είναι μοντέλα κοστολόγησης μιας υπηρεσίας και του χασίματος αυτής της υπηρεσίας για ένα ορισμένο χρονικό διάστημα, μέχρι μοντέλα που μπορούν να σου εξηγήσουν τι σημαίνει η καταστροφή ενός εξοπλισμού, ενός κομματιού του εξοπλισμού σου που συμμετέχει στην εφοδιαστική αλυσίδα και στην παροχή της υπηρεσίας, μέχρι μοντέλα που μπορεί να αποτιμήσουν το κόστος του χασίματος δεδομένων, της απώλειας δεδομένων στα πλαίσια μιας τέτοιας παροχής υπηρεσίας, το κόστος ανάκτησής της, το κόστος διαχείρισης ενδεχομένως της κακής δημοσιότητας που προκύπτει από το χάσιμο αυτών των δεδομένων. Επομένως, το έργο προσπαθεί να δει το θέμα διαχείρισης του κυβερνοκινδύνου στο συγκεκριμένο αυτό πεδίο εφαρμογής ολιστικά. Ο δικός μας ρόλος στο έργο αυτό είναι, θα έλεγα, βρισκόμαστε στο κέντρο του έργου, στο επίκεντρο μάλλον του έργου, και αυτό έχει να κάνει με το γεγονός ότι εμείς θα χρησιμοποιήσουμε για την υλοποίηση αυτού του έργου την δική μας πλατφόρμα, τη Sphinx Security and Privacy Assurance Suite, η οποία επιτρέπει να κάνεις αυτά τα διάφορα τα οποία είπα μέχρι στιγμής. Έχουμε λοιπόν μία σειρά από capabilities που έχουν να κάνουν με το sensing στο επίπεδο του οικοσυστήματος. Το sensing μπορεί να γίνει με χρήση κλασικών εργαλείων, όπως για παράδειγμα το Eclipse, ή να πάει κανείς και στο συγκεκριμένο έργο εξειδικευμένα εργαλεία όπως σένσορες που είναι μέρος του Open 5G Infrastructure ή συστήματα όπως το SNOR και ο Προμηθέας, ο οποίος χρησιμοποιούνται για αυτό το σκοπό. Αυτό λοιπόν είναι το κάτω επίπεδο το οποίο βλέπει κανείς εδώ, σε αυτή την αρχιτεκτονική. Και στη συνέχεια από το επίπεδο αυτό αρχίζουν μία σειρά από αναλύσεις, στις οποίες αναφέρθηκα και προηγουμένως. Έχουμε επομένως penetration testing, έχουμε ανάλυση ευπαθειών, δυναμική και στατική, σε επίπεδο όλου του implementation stack, το οποίο έχει να κάνει με μία εφαρμογή, αλλά και του implementation της 5G υπηρεσίας. Έχουμε δυναμικά inputs που έχουν να κάνουν με το συνεχές monitoring των συστημάτων, επομένως το κλασικό CM που μπορούμε να βρούμε σε ένα Security Operations Center, την εισδοχή και την αξιοποίηση υπηρεσιών που έχουν να κάνουν με cyber threat, πληροφοριών μάλλον που έχουν να κάνουν με cyber threat intelligence, scannings όλου του infrastructure, και στη συνέχεια υπάρχει ένα επόμενο επίπεδο, το οποίο εδώ ονομάζεται crisis και σου επιτρέπει στην ουσία να έρθεις και να συνδυάσεις με τρόπο που ορίζεις εσύ, επομένως με ένα συγκεκριμένο μοντέλο που έχει να κάνει με τη συγκεκριμένη εφαρμογή, αυτές τις επιμέρους πληροφορίες, προκειμένου να φτάσει σε μία εκτίμηση κινδύνου, ο οποίος είναι καταρχήν τεχνικός, αλλά εξαιτίας του γεγονότος ότι έχεις μοντελοποιήσει
τα assets τα οποία συμμετέχουν στην παροχή αυτής της υπηρεσίας και έχεις μοντελοποιήσει επίσης και μία σειρά από οικονομικές παραμέτρους της χρήσης, της υποκατάστασης κτλ. Αυτών των assets, μπορείς να πας από το κομμάτι του τεχνικού κινδύνου στον επιχειρηματικό κίνδυνο και στον οικονομικό κίνδυνο. Και τέλος, στο ανώτερο επίπεδο υπάρχουν υπηρεσίες οι οποίες έχουν να κάνουν με το incident response, προφανώς, την αντιμετώπιση των περιστατικών, όπου επίσης και αυτή εδώ είναι μία αυτοματοποιημένη ή μη αυτοματοποιημένη υπηρεσία. Ουσιαστικά στηρίζεται στα πλαίσια του έργου αυτού, στηρίζεται και στα πλαίσια του προϊόντος που δίνουμε, στηρίζεται σε ένα διεθνές στάνταρ του OASIS, που είναι το κακάο για τον ορισμό playbooks για την αντιμετώπιση incidents. Επομένως, τα playbooks πάβουν να είναι κείμενα σε ένα χαρτί, αλλά είναι executable workflows, τα οποία μπορεί κανείς να εκτελέσει και να συντονίσει συστήματα και ανθρώπους για το πώς θα αντιμετωπιστεί ένα περιστατικό. Και τέλος είναι το κομμάτι του Cyber Range, το οποίο έρχεται να δώσει, ουσιαστικά είναι ένα επόμενο κομμάτι της πλατφόρμας που έρχεται να δώσει υπηρεσία εκπαίδευσης πάνω στα περιστατικά και την αντιμετώπιση τους. Και ένα αρκετά καινοτόμο στοιχείο του έργου αλλά και της πλατφόρμας της δικής μας είναι το γεγονός ότι το Cyber Range συνδέεται ακριβώς με την από κάτω πλατφόρμα η οποία παρακολουθεί τους κυβερνοκινδύνους. Και συνεπώς μπορεί να πάρει στοιχεία τα οποία θα οδηγήσουν στην τροποποίηση και στη στοχοποίηση κινδύνων όπως πραγματικά παρουσιάζονται στο συγκεκριμένο infrastructure, στη συγκεκριμένη υποδομή και όχι γενικά με κάποιας μορφής vanilla training. Το έργο αυτό έχει μία σειρά από πιλότους, αναφέρθηκα και προηγουμένως. Έχουμε λοιπόν έναν πιλότο για το 5G infrastructure το ίδιο, την βασική υποδομή. Έχουμε ένα πιλότο στο χώρο του health που το φέρνει η Wings. Έχουμε έναν πιλότο στο χώρο της παροχής υπηρεσίας με τη χρήση satellite networks που τον φέρνει η OQ και τέλος έχουμε και τον πιλότο της Εθνικής Αρχής, ο οποίος ουσιαστικά έρχεται να δει το τι χρειάζεται μία ρυθμιστική αρχή όπως η ΑΔΑΕ όταν παρακολουθεί την παροχή υπηρεσίας σε αυτό το χώρο. Να κλείσω με μία πάρα πολύ σύντομη παρουσίαση της Sphinx. Η Sphinx είναι μία καινούργια εταιρεία, όπως είπα, δημιουργήθηκε το 2018. Μέχρι το 2023 έχουμε 12 φορές έχει αναπτυχθεί το turnover και αναμένουμε μία σημαντική αύξηση του turnover και την τρέχουσα χρονιά την οποία τρέχει. Ένα βασικό στοιχείο της εταιρείας είναι οι άνθρωποι της. Είμαστε πάρα πολύ περήφανοι να έχουμε εξαιρετικά εξειδικευμένο ανθρώπινο δυναμικό, το οποίο εν πολλοίς προέρχεται από ελληνικά πανεπιστήμια, παρά το γεγονός ότι η βάση μας και η ίδρυσή μας και η ιστορία μας έρχεται από την Ελβετία. Έχουμε εξαιρετικές σχέσεις με μία σειρά από πανεπιστήμια και στην Αθήνα, αλλά και σε περιφερειακές πόλεις της Ελλάδος, από τις οποίες αντλούμε εξαιρετικά καλό προσωπικό. Και έχουμε μία αρκετά μεγάλη εμπειρία στην εκτέλεση ευρωπαϊκών προγραμμάτων. Έχουμε μέχρι στιγμής 51 προγράμματα και αυτή τη στιγμή τρέχουν από αυτά τα 51 προγράμματα, 15 τα οποία είναι ανοιχτά, μεταξύ των οποίων είναι και το SANT 5G. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ.